Cas. Ciao a tutti, compagni e compagni, io sono molto Fiero. io sono molto fiero per voi. Θέλω να σας πω ότι είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε σήμερα εδώ μαζί σας. Voglio dirvi che siamo molto contenti di essere oggi qui con voi. Και θέλω να σας μεταφέρω ένα μήνυμα αισιοδοξίας και νίκης από τις χθεσινές αυτοδιοικητικές εκλογές στην Ελλάδα, όπου στη μεγαλύτερη περιφέρεια της χώρας η υποψήφια της πραγματικής αριστεράς ήρθε πρώτη και ο υποψήφιος της αριστεράς στο Δήμο της Αθήνας θα διεκδικήσει επί ίσης όρης στο δεύτερο γύρο τον μεγαλύτερο Δήμο της χώρας. Un messaggio di speranza e di vittoria dalle elezioni comunali e regionali ieri in Grecia. Nella regione dell'Attica la nostra candidata della vera sinistra è prima, ha più voti di tutti gli altri, e per il comune di Atene il nostro candidato è alla pari con l'altro candidato e attuale sindaco e può vincere il comune. Και αυτό είναι ένα προμήνυμα μιας μεγάλης νίκης που θα στείλει μήνυμα ανατροπής σε όλη την Ευρώπη. Την άλλη Κυριακή ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι πρώτη δύναμη στην Ελλάδα και η άλλη Ευρώπη θα εκπροσωπεί τους Ιταλούς στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Questo è un messaggio di cambiamento per tutta l'Europa. La prossima domenica Siriza sarà il primo partito in Grecia e l'altra Europa con Tsipras rappresenterà gli italiani al Parlamento europeo. Και σας υπόσχομαι ότι την άλλη Κυριακή στην Ελλάδα θα έχουμε διπλή χαρά και διπλό ενθουσιασμό, ίσως μεγαλύτερο ενθουσιασμό για το δικό σας κατόρθωμα. Γιατί εσείς ξεπερνάτε τα εμπόδια που σας βάζει το σύστημα των μέσων ενημέρωσης στην Ιταλία, που δεν εκπροσωπείστε καθόλου, θα ξεπεράσετε στην κάλπη τα εμπόδια και θα πετύχετε μια πολύ μεγάλη νίκη την άλλη Κυριακή. Voi supererete tutti gli ostacoli che vi stanno ponendo i mezzi di comunicazione di massa in Italia, che non vi rappresentano, che non vi danno voce, riuscirete ad avere rappresentanza la prossima domenica e posso dirvi che saremo ancora più felici per il vostro risultato. Και θέλω επίσης να σας πω, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι η προσπάθειά σας είναι μια προσπάθεια που θα έχει συνέχεια και προοπτική σε όλη την Ευρώπη. Διότι οικοδομούμε μια συμμαχία των πολιτών, μια συμμαχία των νέων και των εργαζόμενων που θέλει να αλλάξει την Ευρώπη του νεοφιλελευθερισμού, που θέλει να αγωνιστεί για την Ευρώπη των λαών και των εργαζομένων. Un'alleanza dei giovani, dei lavoratori contro il neoliberismo. Vi voglio dire che il vostro lavoro, che tutto quello che state offrendo avrà continuità in tutta Europa. Γιατί για μας η Ευρώπη δεν έχει γεωγραφικά σύνορα, έχει κοινωνικά σύνορα. Perché per noi l'Europa non ha confini geografici, ha confini sociali. Έχουμε τα ίδια προβλήματα, έχουμε τις ίδιες αιτίες που δημιουργούν τα προβλήματα και έχουμε και κοινούς αντιπάλους. Ας ενώσουμε λοιπόν τις δυνάμεις μας για να αγωνιστούμε και να κερδίσουμε το μέλλον και τη ζωή μας. Abbiamo comuni problemi, abbiamo comuni cause, abbiamo comuni persone, comuni nemici con cui confrontarci. Dobbiamo unire le nostre forze per guadagnare il nostro futuro. Πριν από 4 χρόνια μας είπανε ότι η κρίση είναι ένα φυσικό φαινόμενο και ότι το μόνο φάρμακο για να την αντιμετωπίσει είναι η λιτότητα. 4 anni fa ci avevano detto che la crisi era un fenomeno naturale, che l'unico farmaco per poterla curare era l'austerità. Μας είπαν ψέματα. Η κρίση δεν ήταν ένα φυσικό φαινόμενο, μια επιδημία. Η κρίση ήταν δικό τους δημιούργημα. La crisi l'avevano creata loro, non era un fenomeno naturale, non era un'epidemia, ci hanno detto bugie. Και η λιτότητα
δεν ήταν το φάρμακο για να αντιμετωπίσει την κρίση. Η λιτότητα ήταν ο αυτοσκοπός τους. Ήταν ο στόχος τους προκειμένου να δημιουργήσουν συνθήκες μεγαλύτερης κερδοσκοπίας στο μεγάλο πολυεθνικό κεφάλαιο και στις τράπεζες. E l'austerità era solo l'obiettivo per far guadagnare di più il grande capitale e le grandi banche, non era sicuramente la medicina. Και τελικά αποδείχτηκε ότι το φάρμακο αυτό έκανε τον ασθενή χειρότερα από ό,τι η ίδια η ασθένεια. E alla fine abbiamo verificato che questa medicina ha fatto stare il malato peggio della stessa malattia. Και πράγματι όλος ο Ευρωπαϊκός Νότος σήμερα μετατρέπεται σιγά σιγά σε μια ειδική οικονομική ζώνη ανασφάλιστης και ανεργίας, ανασφάλιστης εργασίας και επισφάλειας. E tutto il Sud Europa in questo momento è una fascia di lavoratori che perdono il proprio lavoro e di lavoro precario, di lavoro senza garanzie. Η Ελλάδα είναι η χώρα που πρώτη έγινε το πειραματόζωο της κρίσης και σήμερα βρίσκεται μπροστά σε μια πρωτοφανή ανθρωπιστική κρίση. Και αν τα ίδια ακολουθηθούν και μετά τις εκλογές, πολύ σύντομα και οι υπόλοιπες χώρες θα έχουν τα ίδια προβλήματα με αυτά που έχει σήμερα η Ελλάδα. La Grecia è stata la prima ad essere la cavia di questa crisi, ad avere una grandissima crisi umanitaria e se si continuano ad applicare queste ricette anche molti altri paesi molto presto avranno gli stessi problemi. Μας είπαν ότι πρέπει να ακολουθήσουμε αυτά που προστάζει η Τρόικα για να βγούμε από την κρίση, για να αντιμετωπίσουμε το χρέος. Και μετά από 4 χρόνια εφαρμογής του μνημονίου της Τρόικας, το χρέος έχει εκτιναχθεί από το 120% του ΑΕΠ στο 175% του ΑΕΠ. Ci hanno detto che dovevamo seguire quello che diceva la Troica per uscire dalla crisi, per diminuire il debito pubblico e dopo 4 anni il debito pubblico dal 120 del PIL è arrivato oltre il 170%. Η ανεργία των νέων έχει ξεπεράσει το 60%. La disoccupazione dei giovani è oltre il 60%. Πάνω από 3 εκατομμύρια άνθρωποι, το 1 τρίτο του ενεργού πληθυσμού, δεν έχει πρόσβαση στην ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Più di 3 milioni di greci, un terzo della popolazione attiva, non ha accesso alle cure. Και οι περισσότεροι ηλικιωμένοι δεν μπορούν να πληρώσουν πια τα φάρμακά τους. E la maggior parte degli anziani non possono più pagarsi le medicine. Δεν σας τα λέω αυτά για να λυπηθείτε τον ελληνικό λαό. Σας τα λέω για να δείτε τι μας περιμένει όλους αν δεν τους σταματήσουμε τώρα. Non ve lo dico per provare pietà per il popolo greco, ve lo dico per capire cosa ci aspetta tutti noi se non li fermiamo adesso. Και ξέρω ότι μιλώ σε μία πόλη του βορρά της Ιταλίας, αλλά στην πραγματικότητα μιλώ σε μία πόλη που έχει μετατραπεί σε πόλη του Νότου, στον βορρά της Ιταλίας. So di parlare ad una città del nord Italia, ma in realtà so di parlare ad una città del nord che si è tramutata, che è diventata ormai come una città del sud Italia. Γι' αυτό και πρέπει όλοι να συνειδητοποιήσουμε πως αυτές τις εκλογές, σε αυτές τις ευρωεκλογές, δεν ψηφίζουμε απλά για να εκλέξουμε κάποιους ευρωβουλευτές. Σε αυτές τις ευρωεκλογές ψηφίζουμε για τις ζωές μας. Για να αλλάξουμε τους συσχετισμούς στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όπου παίρνονται οι κρίσιμες αποφάσεις. In queste elezioni non votiamo semplicemente per eleggere degli eurodeputati, votiamo per la nostra vita, per cambiare la realtà all'interno del Parlamento europeo, dove vengono prese le decisioni importanti, per cambiare gli equilibri. Και η μόνη επιλογή που έχουμε είναι να αγωνιστούμε για να ξαναεπιστρέψει η δημοκρατία στην Ευρώπη. Για να σταματήσουν οι πολιτικές της λιτότητας. Για να ξανακερδίσουμε την αλληλεγγύη και την κοινωνική συνοχή που ήταν οι ιδρυτικές αξίες της Ευρώπης. E l'unica scelta è far tornare la coesione sociale, la democrazia e far finire l'austerità. La coesione sociale e la democrazia che erano le basi dell'Europa ed erano le sue basi fondanti, i suoi valori fondanti. Κάποιοι μας κατηγορούν ότι δήθεν εμείς είμαστε ευρωσκεπτικιστές. Δεν είμαστε εμείς ευρωσκεπτικιστές. Αυτοί είναι που καταστρέφουν την Ευρώπη.
Αυτή είναι η καταστροφής, όχι εμείς οι ευρωσκεπτικιστές. Qualcuni ci accusano di essere eurosceticisti, non siamo eurosceticisti, sono loro che stanno mandando alla rovina l'Europa, non siamo noi gli eurosceticisti o gli euroscettici. Και αυτοί που καταστρέφουν την Ευρώπη είναι από κοινού οι τρεις πολιτικές οικογένειες που με το κονσένσους τους προχωρούν στις νεοφιλελεύθερες πολιτικές της λιτότητας. Το κόμμα της Ευρωπαϊκής Λαϊκής Δεξιάς, οι Ευρωπαίοι Σοσιαλδημοκράτες και οι νεοφιλελεύθεροι. I neoliberisti, la destra europea e la socialdemocrazia sono le tre famiglie che col consenso stanno distruggendo lo Stato sociale europeo. Η απάντηση λοιπόν σε όλους αυτούς είναι ότι υπάρχει εναλλακτική και ότι μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Όσοι λένε ότι δεν μπορούν να αλλάξουν οι συσχετισμοί, ας δουν τι κατάφερε ο ΣΥΡΙΖΑ στην Ελλάδα μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. La risposta è che c'è l'alternativa, che le cose possono cambiare. Quelli che dicono che gli equilibri non possono cambiare devono vedere che cosa è riuscito a fare Syriza in un brevissimo tempo. Ας γυρίσουμε λοιπόν την πλάτη μας. Στην νεοφιλελεύθερη πολιτική είτε εκφράζεται από εκπροσώπους της δεξιάς και του μπερλουσκονισμού, είτε εκφράζεται από εκπροσώπους της σοσιαλδημοκρατίας που έχουν παντρευτεί τις νεοφιλελεύθερες πολιτικές και βρίσκονται στην αγκαλιά της κυρίας Μέρκελ. Sia che si tratti di rappresentanti della socialdemocrazia che hanno sposato le politiche neoliberiste e che si trovano nell'abbraccio della signora Merkel, sia della destra di Berlusconi, noi dobbiamo allontanarci e non far prevalere queste politiche neoliberiste. Ας γυρίσουμε την πλάτη και στο ανατριχιαστικό φαινόμενο της ανόδου του ακροδεξιού λαϊκισμού και του νεοφασισμού στην Ευρώπη. Dobbiamo voltare le spalle anche al fenomeno tremendo che ci fa rabbrividire del rafforzamento del populismo di destra e del neonazismo in Europa. Και ας δώσουμε μία οριστική απάντηση. Ποτέ ξανά φασισμό στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. E diamo una risposta chiara. Mai più fascismo nel continente europeo. Ας αγωνιστούμε λοιπόν τις μέρες που μείνανε. Σπίτι το σπίτι, γειτονιά τη γειτονιά, εργασιακό χώρο τον εργασιακό χώρο, προκειμένου να βάλουμε δυνατή στην Ευρωβουλή την άλλη Ευρώπη. Perché sia forte dentro al Parlamento l'altra Europa, dobbiamo lavorare appunto nei posti di lavoro, appunto in ogni zona delle vostre città, in ogni condominio, perché l'altra Europa con Tsipras possa essere forte nel Parlamento europeo. Questo maggio votiamo per la nostra vita, votiamo per altra Europa, votiamo per cambiare l'Europa. Arrivederci, grazie. Μαρία, έλα μπροστά, παρακαλώ. Η Μαρία. Έχουμε και μια Ελληνίδα εδώ πέρα, Αλέξη. Τώρα συνεργάσουμε τη διεθνή. Σε τι γλώσσα?